Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε κάτι σαν μικρό ταξίδι πίσω στο χρόνο. Όχι με χρονομηχανή, αν και δεν θα ήταν κακή ιδέα, αλλά με κάτι πιο διασκεδαστικό. Τα βιντεοπαιχνίδια τρόμου των δεκαετιών 80 και 90. Ξέρετε, εκείνη την εποχή ο τρόμος στα games δεν ήταν όπως τον ξέρουμε σήμερα. Δεν υπήρχαν hyper-realistic γραφικά, δεν υπήρχε 3D ήχος με Dolby Atmos, ούτε cutscenes που μοιάζουν με ταινίες του Hollywood. Υπήρχαν pixel. Λίγα πίξελ, περίεργη ήχη MIDI και αρκετή φαντασία. Και ξέρετε κάτι? Μερικές φορές αυτός ο τρόμος έπιανε πιο δυνατά, γιατί ο παίκτης έπρεπε να συμπληρώσει τα κενά με το μυαλό του. Θα σας δείξω λοιπόν 10 παιχνίδια που σημάδεψαν εκείνες τις δεκαετίες. Κάθε παιχνίδι είχε κάτι μοναδικό. Άλλο ήταν πρωτοποριακό, άλλο εντελώς αστείο, αν το δεις σήμερα, και άλλο πραγματικά σου έκοβε τον ύπνο. Θα μιλήσουμε για το πώς δημιουργήθηκαν, πώς παίζονταν, γιατί τρόμαξαν τότε και τι σημαίνουν σήμερα. Και ναι, θα βάλουμε και λίγο χιούμορ, γιατί μερικά από αυτά μοιάζουν περισσότερο με μέμες παρά με εφιάλτες πλέον. Οπότε καθίστε αναπαυτικά, χαμηλώστε τα φώτα ή ανάψτε τα όλα, δεν θα σας παρεξηγήσω. Και πάμε να δούμε τα 10 καλύτερα horror games των 80s και 90s. Πάμε κατευθείαν στο 1982, Atari 2600, ένα παιχνίδι που το όνομά του τα λέει όλα. Haunted House. Ο χαρακτήρας σου είναι δύο μάτια. Ναι, καλά ακούσατε. Δεν έχεις σώμα, δεν έχεις πρόσωπο, μόνο δύο μάτια που κινούνται μέσα στο σκοτάδι ενός στοιχειωμένου αρχοντικού. Το υπόλοιπο της οθόνης μαύρο, απόλυτο σκοτάδι. Και μέσα σε αυτό το σκοτάδι πρέπει να βρεις τρία κομμάτια ενός μαγικού αντικειμένου, αποφεύγοντας αράχνες, φαντάσματα και νυχτερίδες. Τώρα λογικά το βλέπετε και λέτε σιγά τον τρόμο. Αλλά παιδιά, 1982. Οι περισσότεροι τότε έπαιζαν Pac-Man και Space Invaders. Ξαφνικά να βρίσκεσαι σε ένα παιχνίδι που σε βάζει σε έπαυλη γεμάτη φαντάσματα, με σκοτάδι παντού, ήταν κάτι εντελώς καινούριο. Και οι ήχοι περίεργοι, παράφωνοι, σχεδόν τρομακτικοί για εκείνη την εποχή. Έμοιαζαν με να χτυπάει μια κατσαρόλα κάτω. Αλλά τότε αυτά ήταν τα jump scares της δεκαετίας. Το Haunted House ήταν από τα πρώτα που έπαιζαν με την ιδέα της ατμόσφαιρας αντί για καθαρή δράση. Σήμερα το βλέπεις και γελάς, αλλά τότε μπορούσε να σε κάνει να κοιτάς γύρω σου λίγο πιο προσεκτικά όταν έσβηνες τα φώτα. Πάμε Ιαπωνία τώρα, το 1989. Η Capcom έφτιαξε κάτι που σήμερα θεωρείται ο παππούς του Resident Evil, το Sweet Home. Βασίστηκε σε μια ταινία τρόμου με το ίδιο όνομα. Η ιδέα ήταν φαινομενικά απλή. 5 χαρακτήρες παγιδευμένοι σε στοιχειωμένη έπαυλη. Ο καθένας είχε διαφορετική ικανότητα. Άλλος άνοιγε κλειδωμένες πόρτες, άλλος ζωγράφιζε χάρτες, άλλος θεράπευε τραύματα. Έπρεπε να συνεργαστούν για να προχωρήσεις. Αλλά εδώ είναι το ζόρι. Αν κάποιος πέθαινε για πάντα. Δεν ξαναγυρνούσε. Και το παιχνίδι άλλαζε. Είχε διαφορετικά φινάνε ανάλογα με το ποιοι χαρακτήρες επιβίωναν. Για NES αυτό ήταν επαναστατικό. Δεν ήταν απλά RPG. Ήταν γεμάτο gore, αίματα, creepy, τέρατα και jump scares για την εποχή. Το NES ήταν κάτι που πραγματικά δεν περίμενες. Θυμηθείτε, μιλάμε για κονσόλα που είχε Mario και ξαφνικά παίζεις ένα παιχνίδι με πτώματα. Σοκ! Αυτό το παιχνίδι ουσιαστικά έβαλε τις βάσεις για το Resident Evil. Η ιδέα της έπαυλης, το inventory, οι πόροι που τελειώνουν, το horror σενάριο, όλα ξεκίνησαν από εδώ. Και αλήθεια, ο Healer πέθανε πρώτος. Κλασικά πράγματα. Εδώ τώρα μπαίνουμε σε πιο κάλθι περιοχές. Το 1990 η Horrorsoft κυκλοφορεί το Elvira Mistress of the Dark. Ναι, βασισμένο στην ίδια την Elvira, την queen του Gothic Humor. Το παιχνίδι ήταν adventure RPG με στοιχεία Dungeon Crawler. Βρισκόσουν σε ένα κάστρο γεμάτο τέρατα και έπρεπε να το εξερευνήσεις, να μαζέψεις αντικείμενα, να φτιάξεις φίλτρα και να πολεμήσεις. Η Elvira ήταν πάντα παρούσα με τα κλασικά της αστιάκια.
Οπότε το παιχνίδι είχε μια περίεργη ισορροπία. Από τη μία αιματηρές σκηνές, αποκεφαλισμοί, γκορ, και από την άλλη εκείνη να σχολιάζει χαριτωμένα. Για την εποχή ήταν εντυπωσιακό σε γραφικά και σε ελευθερία κινήσεων και είχε και αρκετή δυσκολία. Δεν ήταν για όλους. Και φυσικά δεν μπορούμε να αγνοήσουμε το γεγονός ότι πολλοί το έπαιζαν τότε όχι επειδή αγαπούσαν το RPG, αλλά επειδή ήθελαν να δουν την Ελβίρα σε pixel art. Εφηβεία είναι αυτή, κατανοητό. Αλλά στο τέλος έμειναν για το gameplay γιατί ήταν πιο βαθύ από όσο περίμενες. Ένα παιχνίδι που κατάφερε να ισορροπήσει τρόμο και χιούμορ με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Λοιπόν, αμέσως μετά το πρώτο Elvira ήρθε και το sequel. Το Elvira 2, The Jaws of the Cerberus. Αν το πρώτο είχε μια δόση χαβαλέ και κάλτα ατμόσφαιρας, εδώ η Horrorsoft είπε «Εντάξει παιδιά, τώρα πάμε για full τρόμο». Το παιχνίδι αλλάζει. Δεν είσαι σε κάστρο, αλλά σε κινηματογραφικό στούντιο. Ωραία ιδέα, έτσι. Γιατί κάθε θεματικό σκηνικό, π.χ. ένα σετ με zombies, ένα άλλο με φαντάσματα, έπαιρνε ζωή. Και μάντεψε, εσύ ήσουν παγιδευμένος εκεί μέσα. Το gameplay κρατούσε το ίδιο ύφος, first person, exploration, inventory management, μάχες. Αλλά η δυσκολία ήταν πολύ πιο ανεβασμένη. Και το gore, επίπεδο, αν σε δουν οι γονείς σου να το παίζεις, κλείνουν το PC κατευθείαν. Η Elvira φυσικά ήταν εκεί, αλλά λιγότερο αστεία από ό,τι στο πρώτο. Το παιχνίδι έπαιρνε πιο σοβαρό τόνο και πραγματικά προσπαθούσε να σε βάλει σε κλίμα αγωνίας. Και για να είμαι ειλικρινής, ήταν από εκείνα τα παιχνίδια που τα έπαιζες με παρέα και κάθε φορά που κάποιος έβρισκε καινούριο δωμάτιο, όλοι έσκυβαν πάνω από την οθόνη να δουν τι θα ξεπεταχτεί. Ένα κλασικό δείγμα horror των early 90s που ισορροπούσε ανάμεσα σε cult και αληθινό τρόμο. Τώρα ας πάμε σε κάτι που πραγματικά στοίχιωσε κόσμο. Waxworks. Η Horrorsoft είχε αρχίσει να βρίσκει τη φόρμουλα και εδώ την πήγε στα άκρα. Σενάριο. Βρίσκεσαι σε μουσείο κέρνων μειωμάτων. Ωραία. Κάθε αίθουσα είναι μια πύλη σε διαφορετική εποχή. Έτσι μια στιγμή μπορεί να βρίσκεσαι στην αρχαία Αίγυπτο, μέσα στο Λονδίνο του Jack Ripper, μετά στο δάσος με τις μάγισσες. Κάθε κεφάλαιο ήταν σαν μικρή ιστορία τρόμου. Το gameplay ήταν first person dungeon crawler, κλασικό για PC αρχών το 90. Περπατούσες σε διαδρόμους, μάζευες αντικείμενα, πάλευες με τέρατα. Αλλά το παιχνίδι αυτό ξεχώρισε για έναν λόγο, το gore. Οι θάνατοι ήταν απίστευτα λεπτομερείς και βάναυση για την εποχή. Αν έκανες λάθος, το παιχνίδι θα σου έδειχνε animated σκηνές βασανισμού και σφαγής, που τότε ήταν απίστευτα σοκαριστικές. Για πολλούς αυτό ήταν το πρώτο παιχνίδι που πραγματικά κατάλαβαν ότι όχι, αυτό δεν είναι για παιδιά. Και αν έπαιζες μικρός Waxworks, πιθανότατα κουβαλάς ακόμα τις εικόνες αυτές. Ήταν από τις πιο ενήλικες και ακραίες horror εμπειρίες των 90s. Και παρόλο που σήμερα τα γραφικά φαίνονται παλαιομοδίτικα, η ατμόσφαιρα παραμένει ανατριχιαστική. Και φτάνουμε σε σταθμό. Το Alone in the Dark, το πρώτο πραγματικά 3D survival horror. Ο δημιουργός Frederick Reynal εμπνεύστηκε από το Lovecraft και είπε «Θα φτιάξω μια στοιχειωμένη έπαυλη που θα τη θυμούνται όλοι». Και το έκανε. Σενάριο. Εσύ ως detective, η γυναίκα πρωταγωνίστρια, έχεις επιλογή, πράγμα σπάνιο τότε. Μπαίνεις στο αρχοντικό τερσέτο για να εξερευνήσεις περίεργους θανάτους. Από εκεί και πέρα, τέρατα, occult, τελετές και παγίδες. Gameplay, fixed κάμερες, tank controls, inventory, μάχη με όπλα, puzzles. Ήταν η πρώτη φορά που το horror συνδυαζόταν τόσο οργανικά με εξερεύνηση και action. Και η ατμόσφαιρα, ανατριχιαστική. Σκοτεινά δωμάτια, απόκοσμη μουσική
και εκείνες οι στιγμές που κάτι πετάγονταν ξαφνικά μπροστά σου. Για το 1992 ήταν ανεπανάληπτο. Σήμερα πολλοί γελάνε με τα tank controls, αλλά τότε αυτός ήταν ο τρόπος να φτιαχτεί κάτι cinematic. Και το πέτυχε. Το Alone in the Dark έδειξε τι σημαίνει survival horror πριν καν υπάρξει ο όρος. Και όλοι ξέρουμε ότι χωρίς αυτό δεν θα υπήρχε το Resident Evil λίγα χρόνια μετά. Ένας πραγματικός θεμέλιος λίθος. Αλλάζουμε σκηνικό τώρα. Διάστημα, System Shock. Η Looking Glass Studios, γνωστή για τα Immersive Sims, έφτιαξε ένα παιχνίδι που ήταν μείγμα RPG, FPS και horror. Στο σενάριο είσαι ένας hacker σε διαστημικό σταθμό. Το πλήρωμα έχει μετατραπεί σε cyborgs και mutants. Ενώ πάνω απ' όλα η Shodan, μια τεχνητή νοημοσύνη που έχει αποκτήσει συνείδηση και σε βασανίζει ψυχολογικά. Το gameplay ήταν πολύ μπροστά για την εποχή. Είχες hacking, cyber χώρους, αναβαθμίσεις, exploration σε τρισδιάστατα επίπεδα. Αλλά το αληθινό horror στοιχείο ήταν η αίσθηση της απόλυτης μοναξιάς. Και εκείνη η φωνή της Shodan που σε κορόιδευε, σε παρακολουθούσε και σε έκανα να νιώθεις μικρός και αδύναμος. Δεν ήταν τρόμος τύπο zombies. Ήταν ψυχολογικός, sci-fi τρόμος. Και γι' αυτό πολλοί το θεωρούσαν από τα πιο τρομακτικά παιχνίδια των 90's. Σήμερα το αναφέρουμε κυρίως για την επίδρασή του στα System Shock 2 και το Bioshock. Αλλά μην ξεχνάμε, το πρώτο είχε βάλει τις βάσεις για horror στο διάστημα. Ας γυρίσουμε στη γη και ας πάμε Νέα Ορλεάνη. Gabriel Knight, Sins of the Fathers. Η Jane Jensen, συγγραφέας με αγάπη για μυστήρια, έφτιαξε για τη Sierra ένα point-and-click adventure που ήταν γεμάτο occult και voodoo. Ο Gabriel, ένας συγγραφέας βιβλίων που ψάχνει έμπνευση και ξαφνικά μπλέκεται σε μια σειρά φόνων με voodoo τελετές. Όσο πιο βαθιά εξερευνά, τόσο πιο σκοτεινά γίνονται τα πράγματα. Το gameplay ήταν κλασικό adventure inventory puzzles, συζητήσεις, εξερεύνηση, αλλά η δύναμη του παιχνιδιού ήταν η ιστορία. Σκοτεινή, όριμη, γεμάτη ανατροπές. Και το voice acting σπάνιο για την εποχή. Tim Curry στον Gabriel, Mark Hamill σε δευτερεύοντα χαρακτήρα. Ναι, ο Luke Skywalker σε horror adventure. Δεν είχε gore, δεν είχε jump scares, είχε όμως κάτι πιο ανατριχιαστικό. Ανθρώπινο κακό, μυστικισμός, δολοφονίες, μυστικές οργανώσεις και μερικές φορές αυτός ο τρόμος ήταν πιο βαθύς. Για πολλούς είναι το καλύτερο adventure game της Sierra και σίγουρα ένα από τα πιο ατμοσφαιρικά horror των 90's. Πάμε στο σκάνδαλο. Φαντασμαγόρια. Η Ρομπέρτα Williams, βασίλισσα των Adventures, ήθελε να φτιάξει κάτι διαφορετικό και το 1995 έβγαλε αυτό το FMV παιχνίδι. Με πραγματικούς ηθοποιούς, σε 7 CDs. Ναι, καλά ακούσατε. 7! Για τότε ήταν σαν να έχεις μια ταινία στο PC. Η ιστορία. Μια συγγραφέας μετακομίζει με τον άντρα της σε ένα παλιό αρχοντικό. Και ας πούμε ότι το αρχοντικό κρύβει ένα πολύ σκοτεινό παρελθόν. Σιγά σιγά ο άντρας της αρχίζει να αλλάζει, να γίνεται βίαιος, να επηρεάζεται από δαιμονική παρουσία. Το παιχνίδι είχε σκηνές βίας και γκορ που για την εποχή ήταν απαγορευτικές. Σε κάποιες χώρες το απαγόρευσαν. Οι κριτικοί διχάστηκαν, άλλοι το λάτρεψαν για την κινηματογραφική εμπειρία, άλλοι το μίσησαν γιατί το θεώρησαν υπερβολικό και κακόγουστο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι σημάδεψε μια γενιά, γιατί ήταν η πρώτη φορά που ένιωθες ότι παίζεις σε ταινία τρόμου και οι σκηνές με το σύζυγο που γίνεται βίαιος ήταν τόσο ομές που ακόμα και σήμερα σοκάρουν. Και φυσικά, αν έμπαινε γονιός στο δωμάτιο την ώρα που έπαιζες, ήσουν τελειωμένος. Δεν είναι ταινία τρόμου, είναι παιχνίδι. Ναι, καλά. Κανείς δεν το πίστευε.
Και τέλος, Resident Evil, το παιχνίδι που καθιέρωσε τον όρο Survival Horror. Capcom Shinji Mikami. Το 1996 βγήκε πρώτα στο PlayStation και μετά σε PC. Σενάριο: μια ομάδα ειδικών δυνάμεων μπαίνει σε ένα αρχοντικό για να ερευνήσει περίεργες εξαφανίσεις. Μέσα βρίσκουν ζόμπις, μεταλλαγμένα τέρατα και ένα ολόκληρο εργαστήριο με πειράματα. Στο gameplay, fixed cameras, tank controls, inventory με λίγες σφαίρες και herbs που τελειώνουν πάντα τη λάθος στιγμή. Πρέπει να λύσεις γρίφους, να ανοίξεις πόρτες, να βρεις κλειδιά. Η ατμόσφαιρα παράμιλη. Από την πρώτη σκηνή με το ζόμπι που γυρίζει αργά το κεφάλι, μέχρι το jump scare με τα σκυλιά που σπάνε το τζάμι. Το παιχνίδι έμεινε στην ιστορία. Και το voice acting. Το voice acting. Jill Sandwich. That was too close. You were almost a Jill sandwich. You're right. Chris Redfield, που μιλούσε σαν ξύλινη μαριονέτα. Ήταν τόσο κακό που έγινε θρυλικό. Το Resident Evil δεν ήταν πλατρομακτικό, ήταν επανάσταση. Έφερε το horror στο mainstream. Έκανε εκατομμύρια να αγαπήσουν και να φοβηθούν το survival horror. Και ακόμα και σήμερα το πρώτο Resident Evil έχει θέση στην καρδιά μας, γιατί ήταν το παιχνίδι που σε έκανε να πατήσεις pause, να πάρεις ανάσα και να κοιτάξεις γύρω σου αν όντως είσαι μόνος στο δωμάτιο. Και αυτά ήταν λοιπόν 10 παιχνίδια τρόμου που καθόρισαν τις δεκαετίες του 80 και του 90, από 2 μάτια στο Atari μέχρι ζόμπι στο PlayStation. Κάποια σήμερα μοιάζουν αστεία, αλλά παραμένουν ατμοσφαιρικά. Αλλά όλα είχαν σημασία, γιατί χωρίς αυτά δεν θα είχαμε το horror gaming όπως το ξέρουμε σήμερα. Πείτε μου στα σχόλια ποιο θυμάστε, ποιο σας είχε τρομάξει πιο πολύ ή ποιο θέλετε να δοκιμάσετε σήμερα έστω από περιέργεια. Και ένα τελευταίο tip: αν σκοπεύετε να παίξετε κάποιο από αυτά μόνοι σας το βράδυ, ίσως αφήσετε ένα φως ανοιχτό, γιατί ποτέ δεν ξέρετε αν αυτό το κρακ που ακούσατε ήταν το σπίτι ή κάτι άλλο.